στο διαδίκτυο, ειδικά για όσους είστε μέλη του κινήματος που ανησυχείτε ότι είναι μόνο ψηφιακό κόμμα, το βλέπετε στην πράξη ότι το διαζώσει συνεχίζει εκάθετο. Και όχι μόνο αυτό, αλλά φάνηκε ότι υπάρχει και μεγάλη δίψα από τον κόσμο γι' αυτό και στην Θεσσαλονίκη, όπου σε μια διαδικασία διαβούλευσης με τους τοπικούς φορείς, τις κινήσεις πολιτών που δεν θέλουν η ιδέα να τσιμεντωθεί και θέλουν ένα Μητροπολιτικό Πάρκο και να μετεγκατασταθεί στην δυτική Θεσσαλονίκη, στη ΣΥΝΤΟ. Με αυτές λοιπόν τις κινήσεις για πρώτη φορά τους φέραμε στο ίδιο τραπέζι, συνομιλήσαμε με τους πολίτες. Παρασκευή απόγευμα, αν θυμάμαι καλά, ήταν σχεδόν 300 πολίτες, πάρα πολλοί επιστήμονες και ήταν η πρώτη φορά που γίνεται κάτι τέτοιο στην Θεσσαλονίκη. Και δεν νοείται να έχουμε μια σύγχρονη δημοκρατία και η ποιότητά της να είναι μερικά κανάλια με τις γνωστές στρεβλώσεις που όλοι γνωρίζουμε ότι κάνουν πολλές φορές για να προστατεύσουν τους αρμούς της εξουσίας. Τους ίδιους αρμούς της εξουσίας που είδαμε να προστατεύονται με τον ίδιο τρόπο και στα συλλαλητήρια για ΑΤΕΒΗ. Εκεί ήμασταν πάρα πολλοί από εμάς, ήμουνα και εγώ, είδα τον φόβο μπροστά στα μάτια πολλών ανθρώπων που ήταν εκεί να διαδηλώσουν ειρηνικά και έβλεπαν τους κυκλοφόρους να περνάνε ανενόχλητοι, έβλεπαν μολότοφ να σκάνε μέσα στον κόσμο και φυσικά φοβούνται τώρα να ξαναπάνε με τα παιδιά τους. Κάτι το οποίο θα πρέπει να είναι μια γιορτή δημοκρατίας για τη νέα γενιά να συμμετέχει σε τέτοιες σημαντικές στιγμές και κινητοποίησεις. Η αστυνομία είναι κομμάτι της ασφάλειας των πολιτών. Είναι συνδεδεμένη αδιάρρηκτα με την δικαιοσύνη. Μία από τις απόψεις που θα πρέπει να αναλύσουμε σήμερα είναι και το ζήτημα Υπουργείου Δικαιοσύνης, Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη, πώς πρέπει να αυτή η πολιτική ηγεσία πρέπει να είναι μέρος της δικαιοσύνης ή όχι, στην ανασυγκρότηση της προστασίας του πολίτη. Είναι ζήτημα συνταγματικών δικαιωμάτων, αλλά συγχρόνως είναι σε μια σύγχρονη δημοκρατία είναι και αναφέρεται το δικαίωμα. Η ασφάλεια πρέπει να είναι δικαίωμα κάθε πολίτη. Η αστυνομία πρέπει να είναι για τον πολίτη και όχι για να τρομοκρατεί τον πολίτη. Και υπάρχουν λοιπόν πολλές πρακτικές. Υπάρχουν πρακτικές και από άλλες χώρες και από την εμπειρία μας. Ευχαριστώ πραγματικά όλους που έχουν αποδεχτεί την πρόσκληση να συμμετάσχουν σήμερα στο πάνελ μας, αυτή τη διαβούλευση. Και αυτή η διαβούλευση δεν πρέπει να είναι απλά μία μεταφορά των απόψεών τους προς εσάς ή των εμπειριών τους. Πρέπει να είναι αυτό που λέμε, διαβούλευση. Πραγματικά σας ζητώ να ανοιχτείτε, να κάνετε ό,τι ερωτήσεις θέλετε, ό,τι είναι στο μυαλό σας, ακόμα και τζις θέματα να είναι. Πρέπει να μπορούμε να συζητάμε για αυτά. Διότι αν θέλουμε να υπάρξει αλλαγή, πρέπει πρώτα απ' όλα να ξέρουμε ποια πραγματικότητα πρέπει να αλλάξουμε. Και δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από θέματα τα οποία πρέπει να προσβάλλουν μερικούς. Αυτά τα οποία έχουμε δει με μηχανές να πατάνε πολίτες, με ΜΑΤ να μεταχειρίζονται τον κόσμο έτσι, είναι ένα κομμάτι. Υπάρχει ένα άλλο κομμάτι. Υπάρχει το περιπολικό, δεν είναι ταξί. Το ξεχνάμε αυτό. Και υπάρχουν φυσικά. Υπάρχει και ένα πολιτισμικό πολιτικό κομμάτι, στο οποίο εμείς πρέπει να υπερβούμε. Και αυτό είναι η ρητορική που έχει ταυτιστεί με την αριστερά, η οποία βάζει όλους τους αστυνομικούς να τους βάλει, και προφανώς ούτε αυτό είναι σωστό. Πρέπει λοιπόν να έχουμε μια εφαρμοστέα πολιτική που αρμόζει στο 2025, αξιοποιεί τις τεχνολογίες, ένα κράτος δικαίου, έτσι ώστε να μπορεί η αστυνομία να είναι μέρος της κοινωνίας, να προστατεύει τον πολίτη, αντί να είναι κάτι το οποίο είναι είτε ανεξάρτητο, είτε όπως είπα, τρομοκρατεί τον πολίτη. Αυτό είναι το πλαίσιο. Θα δώσω τον λόγο τώρα στον βουλευτή μας, τον Αλέξη Ναζομίτη, πριν συνεχίσουμε με τους υπόλοιπους καλεσμένους. Ευχαριστώ όλους και ευχαριστώ ειδικά και τον Γιάννη τον Πανούση που προκοπήθηκε την πρώτη στιγμή να μας βοηθήσει στην Ελλάδα. Και τον Δήμαρχο που μας παραχώρησε αυτό το χώρο. Ευχαριστώ πολύ.